Ωραία, σε ένα τυχαίο τραγούδι θα γράψει τώρα. Με λόγια τα οποία θα μου έρθουν έτσι ξαφνικά, δεν έχω ούτε lyrics τίποτα. Απλά είναι instrumental, είναι ό,τι κατεβάσει το τούβλο μου. Οκ, πάμε. 3, 2, 1, go! Γιατί μόλις τώρα το γράφω και άμα δεν σας αρέσει με λίγα λόγια το διαγράφω. Ευχαριστώ, like, comment, share, subscribe και τα γνωστά. Yo!